Δήλωση για την έναρξη της αντιπυρικής περίοδου πραγματοποιήθηκε σήμερα στην Παλαιά Πεντέλη, παρουσία του Προέδρου της Δημοκρατίας Προκόπη Παυλόπουλου. Παράλληλα, στον ημιτό, το πυροσβεστικό σώμα διεξήγαγε άσκηση δασοπυρόσβεσης. Το παρόν έδωσε ο Υπουργός Εσωτερικών Παναγιώτης Κουρουμπλής, ο αναπληρωτής Υπουργός Προστασίας του Πολίτη Νίκος Τόσκας και η φυσική ηγεσία του σώματος. Για να δούμε το ρεπορτάζ της Κάτιας Νιάκαρη, παρακαλώ. Εκδήλωση για την έναρξη της αντιπυρικής περίοδου πραγματοποιήθηκε το πρωί στην Πεντέλη, παρουσία του Προέδρου της Δημοκρατίας Προκόπη Παυλόπουλου. Και εύχομαι να είναι ο Θεός μαζί μας φέτος το καλοκαίρι. Να είστε καλά. Τουλάχιστον Να είστε καλά. οι πυρκαγιές να είναι το λιγότερο πρόβλημα. Ο Δήμαρχος της πόλης Δημήτρης Τεργίου Καψάλης παρέδωσε αναμνηστική πλακέτα στον Πρόεδρο της Δημοκρατίας, ο οποίος χαιρέτησε έναν τους εθελοντές που βρίσκονται στο σημείο, ενώ επιθεώρησε ο ίδιος και τα πυροσβεστικά οχήματα που προστατεύουν το πεντελικό όρος. Η πρόληψη και μόνον αυτή μας σώζει. Η αυτοδιοίκηση σε απόλυτη και στενή συνεργασία με όλους τους εμπλεκόμενους συναρμόδιους κρατικούς και εθελοντικούς φορείς και την κοινωνία, υπό τον απόλυτο συντονισμό και έλεγχό της, πρέπει και μπορεί να έχει την κεντρική ευθύνη της πρόληψης.